Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα δοκιμάσουμε ένα περίεργο ποτό. Όντως, εγώ θα δοκιμάσω το Snickers Και εγώ το Mars. με τον The Oddie Show για άλλη μια φορά. Να του κάνετε και αυτό ένα Το subscribe. Fortnite έχω δύο κανάλια, το The Oddie Show και το Fortnite Edits 2. Να πάτε να του κάνετε και εκεί μια εγγραφή. Ανεβάζει Fortnite videos, κάνουμε και μαζί. Θα το έχει στην περιγραφή, σωστά? Ναι, θα το έχω, ναι. Ωραία, και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε. Ωραία παιδιά, λοιπόν το ανοίξαμε. Εδώ πέρα είναι μορφή, δεν ξέρω, και πάμε να το Powerade. δοκιμάσουμε. Σαν Powerade. 3, 2, 1. Είναι τέλειο Παιδιά, εδώ. είναι λες και έχει λιώσει το Snickers. Όντως, και εμένα το Αλήθεια. Mars. Και εμένα είναι χωρίς σου ζάχαρη. Ναι, όπως βλέπετε. Πάμε να σας το δείξουμε και λίγο πώς είναι μέσα. Λοιπόν παιδιά, το ανοίξαμε, είναι σαν μορφή κακάο, λες και πίνουμε, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά με γεύσεις από τα αγαπημένα μας από τις αγαπημένες μας Σοκολάτες, ναι. Ωραία εμένα μου παιδιά, άρεσε πάρα πολύ. και Δεν εμένα. ξέρω Το εσένα. βαθμολογώ Εγώ 10 στα 10. και εγώ 10 στα 10. Μην ξεχάσετε παιδιά, like και subscribe και στους δυο, και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye! Bye.